Γεια σε όλους, Σταύρος εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Βολτούλα Κυριακάτικη με το CRF. Δεν έχει ήλιο κόντρα. Δεν έχω μικρόφωνο, είναι όλα αρνητικά. Αλλά πήρα μαζί με την κάμερα για να κάνω ένα βίντεο. Λοιπόν, έπειτα από 1,5 χρόνο πάλι εδώ με το CRF. Περίμενα εδώ και πάρα πολύ καιρό να βρέξει. Μπας και βγω και κάνω έτσι ένα ωραίο motovlog με βροχή, αλλά ο ήλιος είναι ακόμα εκεί ψηλά, συννέφα καθόλου, νερό καθόλου. Οπότε βγήκα μια βόλτα, πήρα μαζί και την κάμερα για να κάνω ένα μικρό motovlog, γιατί έχω χαθεί τον τελευταίο καιρό, το ξέρω. Θα ανακάμψω όμως. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια βόλτα και τα λέμε σε λίγο. Για πες γεια. Γεια. Τι νέα? Καλά. Άντε. Όλα ωραία. Πήγαινε. Μου κάνει παράπονα ο πατέρας μου ότι δεν τον τραβάω βίντεο και τραβάω μόνο τον εαυτό μου. Θα περάσει τώρα από εδώ πέρα. Να του κάνουμε έτσι ένα ωραίο πλάνο. Λοιπόν, θέλω να στείλω πολλούς χαιρετισμούς, να πω πολλούς χαιρετισμούς στο φίλο μου τον Στέφανο από το Βόλο. Το Στέφανο το Φρόνιμο. Θα βάλω το κανάλι του κάτω στην περιγραφή. Είχε ένα YZ125, το πούλησε και πήρε τώρα ένα KTM, ένα πάλι 125. Φιλιά πολλά, χαιρετισμούς, περιμένω πολλά σου βίντεο και ελπίζω κάποια στιγμή στο μέλλον να βρεθούμε και να τα πούμε από κοντά, γιατί έχω να σε δω πολλά χρόνια. Λοιπόν, αυτό είναι το πιστάκι. Είναι τεχνικό, μπορώ να πω, έχει πολλές στροφές όπως είδατε και στο βίντεο με το CRF. Δεν έχει πολλές ευθείες. Και το καλό είναι ότι είναι λίγο ασφαλές. Δηλαδή δεν έχεις
πολλές περιπτώσεις να πέσεις και να χτυπήσεις σοβαρά. Το μοναδικό λοιπόν άλμα που έχει είναι αυτό εκεί πέρα και ουσιαστικά είναι μια ράμπα, δεν είναι κάτι σπουδαίο και κάτι επιγίδυνο, απλά παίρνεις φόρα και το πηδάς. Λοιπόν, κλείνω εδώ, λογικά θα πάω και μια βόλτα με το Yamaha, να το οδηγήσω και τα λέμε σε λίγο. Και αυτό το motovlog έφτασε στο τέλος του. Ο ήλιος έχει αρχίσει και δει και είναι η ώρα για σπίτι. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο για ακόμα μια φορά. Εγγραφή στο κανάλι εάν δεν έχετε κάνει ακόμα. Ο φακός είναι μέσα στη σκόνη, τώρα είναι λίγο καλύτερος. Πατήστε το καμπανάκι να σας βρουν ειδοποιήσεις. Εδώ που πας κάνει μια βόλτα στο πιστάκι πάνω από το σπίτι. Λοιπόν, γεια!